50 λεπτά θα έχουμε την απονομή του κορυφαίου Όσκαρ για το ελληνικό ποδόσφαιρο. Ο Ολυμπιακός θα είναι πρωταθλητής Ελλάδας για 41η φορά στην ιστορία του. Τι θέλει να κάνει απλά στα επόμενα 90 λεπτά? Το καθήκον του να κερδίσει τον Παναθηναϊκό, τον σαφέστατα κατώτερο αγωνιστικά Παναθηναϊκό, και σε ένα παιχνίδι με τεράστια σημειολογική σημασία να σηκώσει το 41ο πρωτάθλημα απέναντι στον αιώνιο αντίπαλό του, ο οποίος βεβαίως τα τελευταία χρόνια το μόνο που μπορεί να κάνει από τέτοια παιχνίδια να παίρνει μαθήματα μεγέθους, μεγαλείου, υγείας και επιτυχίας. Ο Ολυμπιακός δεν κρύβεται πίσω από το πρωτάθλημα, δεν κρύβεται πίσω από την νίκη έπος απέναντι στη United. Και η μπάλα θα περάσει για τον Μπέρκ, τον ακολουθεί όμως ο Μαρκάνο και ο Μανολάς. Ο Μπέρκ με τον Μαρκάνο, ο Μαρκάνο ωραία τον έχει καλύψει, προσοχή, το σουτ. Γκολ για τον Παναθηναϊκό με τον Πράνιτς. Εκεί πήγε ψηλά, το λάθος έγινε από τον Κώστα Μανολά. Έσπευσε να καλύψει, ο Μπέρκ κράτησε την μπάλα με τον Μαρκάνο. Πήγε πολύ χαμηλά ο Μανολάς να μαρκάρει στο σημείο του πέναλτι. Δεν υπολόγισε την κίνηση για να καλύψει τον Ατζακούν. Δεν ήρθε άλλη βοήθεια. Ο Πράνιτς έξω από την περιοχή με πλασέ κάνει το 0-1 για τον Παναθηναϊκό στο 45. Προλαβαίνει όμως ο Λαγός και διώχνει. Ο Μπέρκ με τον Παπαδόπουλο. Ο Παπαδόπουλος δεν μπορεί. Ο Μπέρκ πλασάρει. 2-0. 2-0 για τον Μπέρκ. 2-0 για τον Παναθηναϊκό. Ο Παπαδόπουλος δεν μπόρεσε να βάλει εκεί την κόντρα. Ο Μπέρκ κάνει το 2-0 στο 22. 0-2 για τον Παναθηναϊκό. Υπάρχουν ακόμα 23 λεπτά. Ο Παναθηναϊκός προηγείται 2-0 με τον γκολ του Πράνιτς και του Μπέρκ. Ο Παπαδόπουλος στη μάχη στο 1 εναντίον ενός με τον Μπέρκ. Έβαλε το πλος, ελέγχει και κόρνερ. Όχι, προλαβαίνει ο Βαλντές και πάλι. Πέναλτι, βέβαια, πέναλτι δίνει αμέσως ο Σιδηρόπουλος, πολύ σωστά, από το φάουλ που κάνει όχι, εδώ πέτυχαν το... Όχι. Πέναλτι όμως, στεκόμαστε στο πέναλτι. Όχι, ένα μπουκάλι βρήκε τον... Ο Μίτσελ πηγαίνει προς τον πέναλτι με τον Τσόρι. Και σιγά μην το χάσει ο Τσόρι. Οι άνθρωποι του Παναθηναϊκού προσπαθούν να καθυστερήσουν τώρα τα πράγματα. Εγώ θα πω ότι οτιδήποτε καθυστέρηση τώρα δεν βοηθά την ομάδα τους, οπότε ας την κάνουν όσο θέλουν. Το πέναλτι είναι καθαρό και υπάρχουν ακόμα, όχι 10, εγώ υπολογίζω γύρω στα 15 με 16 λεπτά. Ο Παναθηναϊκός προηγείται με 0-2, ο Ολυμπιακός τώρα μειώνει με τον Τσόρι και πάει για το Όσκαρ ανατροπής. Και να πάρει το πρωτάθλημα με τον πλέον θεαματικό τρόπο. Ο κόσμος το πιστεύει. Ο Τσόρι παίρνει λίγα μέτρα φόρα. Πάμε. Ο Τσόρι ξεκινά για το Όσκαρ της μεγάλης ανατροπής. Τσόρι! Out! Όχι, είναι κακή εκτέλεση για τον Τσόρι. Κακή εκτέλεση με το δεξί. Η μπάλα πάει προς το δεξί παραθυράκι, out αρκετά. Σε αυτό το διάστημα, γκολ με τον Αμπέιντα, είναι δυνατόν. Όχι, εδώ είναι δυνατόν. Εκτέλεση φάουλ από τα δεξιά, η μπάλα περνά, σκάει μπροστά από τον Ρομπέρτο και πάει στη γωνία. Όχι, αν είναι δυνατόν. Αυτό είναι εκτέλεση φάουλ από τα πλάγια. Και ο Αμπέιντα με το... σημαδεύει με το τόξο, κανένα ιδίες τώρα. Σίγουρα ο Παναθηναϊκός παίρνει τη νίκη της χρονιάς, ίσως και του αιώνα.